Δικαιοσύνη. Ποια είναι η θεία δικαιοσύνη στη γη όταν η δικία είναι μέρος της? Καλοσύνη. Ποια είναι η ευσπλαχνία του Θεού στη γη όταν η κακία είναι μέρος της? Θυμάμαι πριν πολλά χρόνια, όταν αντίκρισα στην Ινδία τη φτώχεια και τη μιζέρια, πόνεσε η καρδιά μου γι' αυτό. Κάποιος μου είπε: γιατί στενοχωριέσαι? Όλα είναι ψευδαίσθηση. Αλλά εγώ έβλεπα ότι οι άνθρωποι υπέφεραν και ήθελα να μπορούσα να έκανα κάτι γι' αυτό. Κάποιος μου είπε ότι το κάρμα ευθύνεται που οι άνθρωποι ζουν στην κακομοιριά, τις ασθένειες και τη δυστυχία, αλλά εμένα πονούσε η καρδιά μου γι' αυτό. Τώρα είμαι χαρούμενη που μαθαίνω ότι στην Ινδία οι άνθρωποι ζουν καλύτερα. Είμαι ευχαριστημένη που η ισότητα, η ευκαιρία στην μάθηση και η οικονομική ευμάρεια αρχίζουν να ανθίζουν στη χώρα αυτή. Θυμάμαι σε μια νεανική παρέα τον περίγυρό μου να κοροϊδεύει και να περιγελά έναν φίλο. Αυτός ο φίλος ήταν σε εισαγωγικά ελαφρύς και προκαλούσε το γέλιο στους ανθρώπους, αλλά σε εμένα ανέβαιναν τα δάκρυα στα μάτια μου με τον τρόπο που φέρονταν σε αυτόν, και επαναστάτησα και τον υπερασπίστηκα και δεν μπορούσα να καταλάβω τη χαρά των ανθρώπων που περιγελούσαν ένα δύναμο πλάσμα. Ακόμα και σήμερα τρομάζω από την άγρια χαρά εκείνων των κατά τα άλλα νέων ανθρώπων που φέρονταν άσχημα σε εκείνο το πλάσμα. Πού βρίσκεται η θεία δικαιοσύνη και η καλοσύνη στη γη όταν ο Θεός απουσιάζει από τις καρδιές των ανθρώπων? Αλήθεια, πού βρίσκεται? Θυμάμαι ότι πάντοτε ήθελα να κάνω κάτι για να βοηθήσω, για να συνεισφέρω στην αλλαγή της κατάστασης συνείδησης πάνω στη γη. Γι' αυτό και έκανα και κάνω όσα κάνω. Ο Χριστός στο Σταυρό είπε: «Συγχώρεσε τους, Θεέ μου, δεν γνωρίζουν τι κάνουν». Το είπε για εκείνους που τον σταύρωσαν, αλλά εκείνος πέθανε πάνω στο Σταυρό. Και εγώ γεννήθηκα με εκείνο το θείο κουσούρι της μεγάλης συμπόνιας και συγχώρεσης προς τα ανθρώπινα πλάσματα, και ήθελα να κάνω κάτι για να διορθωθεί η κατάσταση στη γη, και ζήτησα εγώ συγγνώμη από ανθρώπους που έκαναν κακό και συγχώρεσα ανθρώπους που έκαναν κακό και δέχτηκα ανθρώπους στη ζωή μου και στον περίγυρό μου που έκαναν κακό και βοήθησα ανθρώπους που έκαναν κακό και έλεγα πάντοτε μέσα μου: «Συγχώρεσέ τους, Θεέ μου, δεν γνωρίζουν τι κάνουν». Και ήθελα πάντοτε να βοηθώ τους ανθρώπους και να τους δείχνω τον δρόμο. Αλλά ο Χριστός πέθανε πάνω στο Σταυρό. Αλήθεια, πώς θα εγκαθιδρυθεί η ειρήνη πάνω στη γη εάν οι άνθρωποι δεν είναι ειρηνικοί? Πώς θα αλλάξει η συνείδηση των ανθρώπων όταν η καλοσύνη και η συγχώρεση είναι το μόνο όπλο
στις καρδιές των ανθρώπων του φωτός. Πολλά χρόνια μετά και μετά από πολύ μεγάλη εμπειρία έρχομαι και σου λέω πως η καλοσύνη βρίσκεται μόνο στη μία μεριά της ζυγαριάς και πως στην άλλη μεριά πρέπει να βρίσκεται και κάτι άλλο. Ποιο είναι αυτό? Ας πούμε μία παλαιά ιστορία. Ένας δάσκαλος ζούσε κάποτε απομονωμένος σε μία σπηλιά. Μέσα στη σπηλιά ζούσε μία οικογένεια με μικρά ποντικάκια. Μία μέρα μία γάτα μπήκε μέσα στη σπηλιά και έφαγε τα ποντικάκια. Ένα μόνο σώθηκε, ένα μικρό ποντικάκι. Ο δάσκαλος από συμπόνια έσωσε εκείνο το μικρό χαριτωμένο ποντικάκι. Η γάτα επανήλθε για να το φάει και ο δάσκαλος πάλι το έσωσε. Σκέφτηκε να το μεταμορφώσει σε γάτα για να πάψει να κινδυνεύει από τους εχθρούς του. Μετά όμως ένας σκύλος μπήκε στη σπηλιά με απειλητικές διαθέσεις για τη γάτα. Ο δάσκαλος πάλι το έσωσε και σκέφτηκε να το μεταμορφώσει αυτή τη φορά σε σκύλο για να το σώσει. Αυτό και έκανε. Όταν όμως μία ήενα θέλησε να κατασπαράξει το πρώην ποντικάκι και τωρινό σκύλο, ο δάσκαλος το μεταμόρφωσε σε λιοντάρι. Και το λιοντάρι βγήκε εκεί έξω στη ζούγκλα και έγινε ο βασιλιάς των ζώων. Κανένας δεν ήξερε ότι δεν είναι λιοντάρι παρά μόνο δάσκαλος. Και εκείνο περπατούσε περήφανο μέσα στη ζούγκλα, επειδή βλέπεις είχε αποκτήσει δύναμη και ήταν ο βασιλιάς της περιοχής. Και επειδή ο μόνος που ήξερε πως η δύναμη του και η κυριαρχία του ήταν ψεύτικη ήταν ο δάσκαλος, σκέφτηκε να τον σκοτώσει για να κρύψει το μυστικό του. Και το λιοντάρι προσπαθούσε με ύπουλους τρόπους να απομονώσει και να σκοτώσει τον δάσκαλο. Ο δάσκαλος όμως την τελευταία στιγμή το κατάλαβε και το μεταμόρφωσε πάλι σε ποντίκι. Δεν το σκότωσε, απλά του έδωσε πάλι την αληθινή του μορφή και το εκδίωξε από την σπηλιά του. Αυτή είναι η ιστορία μας. Η καλοσύνη βρίσκεται στη μία πλευρά της ζυγαριάς. Στην άλλη όμως πλευρά τι βρίσκεται? Ας πούμε άλλη μία ιστορία. Κάποτε ένας δάσκαλος δίδασκε στο μαθητή του την αγάπη και την ανιδιοτέλεια. Ο μαθητής νόμισε ότι κατανόησε τα λόγια του δάσκαλου και κάθισε για διαλογισμό στην άκρη του ποταμού. Εκεί τον πλησίασε ένα πράσινο γλιώδες πλάσμα και ζήτησε τη βοήθειά του. «Άσε με», του έλεγε, «να πιω λίγο από το αίμα σου, επειδή δεν μπορώ να ζήσω αλλιώς. Αν δεν με αφήσεις να φάω από εσένα, θα πεθάνω». Και έκλαιγε και παρακαλούσε για τροφή και φαινόταν κακόμοιρο και δυστυχισμένο. Εκείνος, ο μαθητής, για μια στιγμή σκέφτηκε να τον αφήσει να τον κατασπαράξει.
θυμήθηκε τα λόγια του δάσκαλου για αγάπη και ανιδιοτέλεια και του πρόσφερε το αριστερό του πόδι για να φάει. Μετά όμως από την πρώτη δαγκονιά πόνεσε τόσο πολύ που έσπρωξε το τέρας μακριά και έφυγε. Ο καλός μας μαθητής αναρωτιόταν για το πόσο καλοσύνη είχε. Αναρωτιόταν εάν οι διδαχές του δάσκαλου είχαν εισχωρήσει βαθιά μέσα στον εαυτό του. Δεν αισθανόταν καλά με αυτό. Όταν αντίκρισε τον δάσκαλό του, είπε «Δάσκαλε, δεν μπορώ να κάνω πράξη τις διδασκαλίες σου». Εκείνος χαμογέλασε και δεν είπε τίποτα. Έφυγε ο καλός μας μαθητής και πήγε και κάθισε πάλι για διαλογισμό στην άκρη του ποταμού. Και εκείνο το πράσινο γλιώδες τέρας τον πλησίασε και τον παρακαλούσε πιο αδύναμο από ποτέ. «Άσε με», του έλεγε, «να φάω. Δώσε μου λίγο αίμα να πιω από εσένα. Αν δεν με αφήσεις να πιω θα πεθάνω». Και μια μεγάλη δύναμη γιγαντώθηκε μέσα στον μαθητή και έσπρωξε με δύναμη εκείνο το γλιώδες τέρας μακριά. Το έσπρωξε με δύναμη και έφυγε μακριά για να σωθεί. Όταν πήγε πάλι στον δάσκαλό του, εκείνος χαμογελούσε και είπε ο δάσκαλος στον μαθητή «Επιτέλους, καλό μου παιδί, επιτέλους, τώρα έμαθες το μάθημα περί αγάπης και ανιδιοτέλειας». «Συγχώρεσέ τους, πατέρα μου», έλεγε ο Χριστός στο Σταυρό, «δεν γνωρίζουν τι κάνουν». Αλλά εκείνος πέθανε πάνω στο Σταυρό. Και έρχομαι μετά από χρόνια και σου λέω πως απέναντι από την αγάπη βρίσκεται η δύναμη και πως απέναντι από το θηλυκό αριστερά βρίσκεται το αρσενικό δεξιά και πως απέναντι από τη συμπόνια βρίσκεται η διάκριση για το πώς να την διαθέσεις και πως απέναντι από την αποδοχή μιας κατάστασης βρίσκεται η δύναμη να την αλλάξεις εάν αυτή σου πίνει το αίμα. Και έχεις όλη τη δύναμη της δημιουργίας και έχεις όλη τη βοήθεια από το Θεό για να τα καταφέρεις και έχεις όλη την ευθυκρισία και τη διάβγεια για να βρεις τον τρόπο να το κάνεις. Αυτή η γη θα αλλάξει εάν εσύ αλλάξεις. Κάνε όμορφες αλλαγές χωρίς θυμό, αλλά με ευθυκρισία. Κάνε όμορφες αλλαγές χωρίς συναισθηματισμούς, αλλά με την αίσθηση της δικαιοσύνης. Αν μπορείς να διαφύγεις από κάτι, γιατί να μην το κάνεις? Αν μπορείς να διορθώσεις κάτι, γιατί να μην το κάνεις? Αν μπορείς να σώσεις τον εαυτό σου, γιατί να μην το κάνεις? Αν μπορείς να έχεις δύναμη, άνθρωπε, γιατί να επιλέξεις την αδυναμία? Αν μπορείς να είσαι δίκαιος, άνθρωπε, γιατί να είσαι άδικος? Σε ένα υψηλό επίπεδο συνείδησης η ουδετερότητα είναι προτέρημα. Στον κόσμο όμως που ζούμε χρειάζεται διάκριση για το πώς να κινηθεί κανείς. Σε ένα υψηλό επίπεδο συνείδησης που υπάρχει, όλα είναι ψευδαίσθηση. Στον κόσμο όμως που ζούμε
Χρειάζεται η καλοσύνη του Θεού να διαμοιράζεται ανάλογα με την δεκτικότητα των ανθρώπων. Εάν μπορείς να βοηθήσεις, βοήθησε. Εάν μπορείς να ανακουφίσεις με τις πράξεις σου, κάνε το. Αλλά ταυτόχρονα έχε τα μάτια σου ανοιχτά. Οπλίσου με τη δύναμη του Θεού και άνοιξε καλά τα μάτια σου. Η συμπόνια βρίσκεται αντίκρι της δύναμης και η ευαισθησία βρίσκεται αντίκρι της διάκρισης και η φιλία για όλα τα πλάσματα βρίσκεται αντίκρι της καθαρής όρασης. Επειδή βρίσκεσαι πάνω στη γη και επειδή θα πρέπει να ζεις με μία πεντακάθαρη καρδιά και με τα δυο σου πόδια ριζωμένα πάνω στη γη. Τα δύο αυτά πόδια είναι η αγάπη και η δύναμη. Συντόνισε καλά τα πόδια σου. Συντόνισε καλά την συμπόνια της καρδιάς σου. Οι αλλαγές είναι στο κατόφλι σου. Ευχαριστώ πολύ που με άκουσες.